χρυσός στρατιώτης. Μα δεν γίνεται. Αυτό μόνο στα όνειρα γίνεται. Ο χρυσός στρατιώτης. Είμαι ο χρυσός στρατιώτης. Ο χρυσός στρατιώτης. Τι θα κάνω. Α, ναι, είναι καλό. Το ξέχασα ότι είμαι εγώ ο χρυσός στρατιώτης. Είναι καλό, ναι. Ώρα να πολεμήσω το κακό. Με το τόξο μου. Γιάννη! Ξύπνα! Ήταν ένα όνειρο. Ήταν ένα όνειρο. Φόβησα τη μάσκα σε αυτό. Κρίμα.